Θεσσαλονίκη. Οπότε είναι έτσι και αεροδρόμο. Ακριβώς. Ειδικά τώρα με αυτό το δρόμο, εντάξει, η ειδική οδό είναι εντάξει. Είμαστε μια πολύ όμορφη ομάδα νεανική. Παρουσιάζουμε ένα πάρα πολύ ωραίο και διασκεδαστικό πρόγραμμα. Είναι και ο φίλος μου ο Μπάμπης εκεί. Ναι. Ιδιοκτήτης, έγινε επιχειρηματία τελικά. Να σου πω κάτι. Ένα πράγμα δεν μπορούσα ποτέ να καταλάβω στο φίλο μου τον Μπάμπη. Πώς συνδυάζει την κομμωτική με τη μουσική. Κοίταξε, είναι και τα δύο καλλιτεχνία, να το ξέρεις αυτό, έτσι. Ναι, γι' αυτό. Αυτό είναι το ψαλίδι και πιάνει την πέτα. Ναι, γιατί έχει από τα καλύτερα κομμωτήρια στην Κατερίνη, όντως. Είχε ψώνιο με την μουσική, παίζει, πώς λέγεται αυτό, μπάσο, πώς λέγεται, κιθάρα, πώς λέγεται. Κιθάρα, ο Μπάμπης είναι ίσως από τους κορυφαίους κιθαρίστες στην Ελλάδα, έτσι, έχει παίξει με πολύ μεγάλα ονόματα, με πολλή σχήματα, έχει ιστορία στον χώρο και αποφάσισε και φέτος να κάνει και τον επιχειρηματία, τέλος πάντων. Βρέθηκε μια τριάδα, οι οποίοι έχουν κάνει το χώρο αυτό και δόξα τω Θεώ μέχρι τώρα πάμε πάρα πάρα πολύ καλά. Μάλιστα. Λοιπόν, καταρχήν θέλω να μου πεις πόσες μέρες δουλεύετε. Δουλεύουμε δύο μέρες, Παρασκευή και Σάββατο. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα κάνουμε και κάποιους χώρους σωματείων και λοιπά, που είτε γίνονται Πέμπτη είτε γίνονται Κυριακή. Καλό γι' αυτό. Καλό, μια χαρά είναι. Σούπερ είναι. Τελικά η Κατερίνα διασκεδάζει. Χρήστο μου, τι γίνεται. Κοίταξε, όλη η Ελλάδα διασκεδάζει, αλλά και σε όλη την Ελλάδα υπάρχει μια κρίση που έχει μια πτώση, ας το πούμε γενικά, και στη νύχτα κυρίως. Εγώ νομίζω ότι δεν μπορούν να μας βάλουν στα δικά τους καλούπια οι Ευρωπαίοι, ώστε να μην μπορεί καλούπια να διασκεδάζει. Αλλά μπορεί να περιορίσει βέβαια τις εξόδους, μπορεί να περιορίσει την ποσότητα κατά κάποιο τρόπο, αλλά νομίζω ότι δεν μπορούν να μας βάλουν στα καλούπια που θέλουν αυτοί. Κοίταξε, σαν προς το παρόν τουλάχιστον, δεν ξέρω και αργότερα. Σαν λαός γενικά, Βελνάς, είμαστε λαός που του αρέσει η διασκέδαση, του αρέσουν οι κοινωνικές σχέσεις, του αρέσει τέλος πάντων η παρέα. Δηλαδή να βρισκόμαστε μεταξύ μας και να έχουμε να πούμε κάτι. Συνήθως αυτό η κουλτούρα της Ευρώπης, ας πούμε, δεν το επιτρέπει στον κάθε λαό της. Είτε λέγονται Γερμανοί, είτε λέγονται Γάλλοι, είτε λέγονται Πορτογάλοι. Εμείς στην Ελλάδα έχουμε μεγαλώσει πολύ διαφορετικά. Υπάρχει μια άλλη σχέση μεταξύ μας. Και τέλος πάντων, αυτό είναι πολύ σωστό που λες. Και εγώ θέλω να σε ρωτήσω, αυτή την περίοδο που λέμε κρίση κλπ. Εσύ, σαν ερμηνευτής επάνω στην πίστα, βλέπεις αλλαγμένη λίγο την έκφραση στα πρόσωπα των πελατών που έρχονται? Σαφώς υπάρχει μια. Είναι λίγο έτσι, κάπως πιο σκεφτική. Λίγο. Δυσκολεύεσαι περισσότερο να τους φτιάξεις το κέφι από ότι πρόπερση. Κοίταξε, βασικά, να καταλάβεις. Το κέφι πάντα θα το φτιάξουμε, πάντα θα φτιάξουμε, γιατί βγαίνει ο κόσμος να διασκεδάσει, έτσι. Ναι. Απλά αυτό που έχω συνειδητοποιήσει πλέον είναι ότι ο κόσμος βγαίνει και πλέον σκέφτεται πρώτα την τσέπη του. Δηλαδή, έχω 100 ευρώ να φάω, αυτά τα 100 ευρώ δεν θέλω να ξεφύγω παραπάνω. Γι' αυτό και άμα δεις λίγο οι τιμές, ας πούμε, στα νυχτερινά κέντρα, τέλος πάντων σε εμάς τα μπουζούκια, είναι σχεδόν ίδιες εδώ και μια πενταετία περίπου. Εμείς, ας πούμε, τώρα έχουμε ότι η φιάλη 80 ευρώ. Έτσι, για μπουζούκια η φιάλη 80 ευρώ. Είναι απίστευτο νούμερο. Όχι, στο λέω με τον εαυτό μου, ρε παιδί μου. Μπαίνω σε ένα μαγαζί παλιότερα, ας πούμε, όταν μπαίναμε, οι παρέες κλπ. Με το που έμπαινες, άρχισε στο γκλέντι. Όπα, ας πούμε. Τώρα μπαίνεις και. Καταρχήν με το κάθεσαι λίγο. Μοιάζει 250 δίσκους στον κόσμο. Ακριβώς. Γινόταν χαμός. Τώρα πρέπει να κάτσεις, να μιλήσεις λίγο κλπ. Και άμα γουστάρεις πολύ. Κατάλαβε τι το λέω. Γιατί έχει τεμωχτεί ο κόσμο πάρα πολύ. Αυτό δεν μπορούμε να το κρύψουμε και είναι μια αλήθεια τέλος πάντων που πραγματικά εφίσταται, υπάρχει. Από εκεί και πέρα, όπως είπα πριν, ο καθένας πλέον σου λέει θα πάω για ένα ποτό, για δύο ποτά, για μια φιάλη μέχρι εκεί. Δηλαδή οι καταστάσεις έχουν εκλείψει πλέον από τα μπουζουγιά. Αυτό που βλέπαμε, ο λουλουδοπόλεμος τέλος πάντων, έτσι. Είναι πολύ χαλαρά πλέον τα πράγματα, γιατί δεν μπορεί πλέον ο κόσμος. Δηλαδή το έχουμε καταλάβει όλοι μας αυτό. Και αυτό όχι μόνο στη νύχτα, αυτό υπάρχει και στην αγορά έξω. Αλλά τέλος πάντων, όπως είπαμε και πριν, σαν Έλληνες ακόμα κρατιόμαστε. Όλα είναι αλυσίδα, να σου πω κάτι. Όλα είναι αλυσίδα. Αν δεν βλέπει, δεν βλέπει και νύχτα. Και εγώ πιστεύω ότι να μην είναι με μάντες κακών γεγονότων πραγματικά. Γιατί πιστεύω ότι οι Έλληνες έχουν ακόμη κάποια χρήματα στην άκρη. Εντάξει, που αν θα τελειώσουν αυτά. Θα δουν χειρότερες μέρες. Ναι, κοίταξε, κατά γενική ομολογία λειτουργεί αυτή τη στιγμή και η αγορά και όλα τα πάντα. Ας πούμε, μια καβάτζα που ακριβώς, υπάρχει. Ναι, που υπάρχει. Αν εξαντληθούν αυτά τα αποθέματα. Από εκεί και πέρα, σε τέτοιες περιόδους πάντα υπήρχαν κάποιες επιχειρήσεις που έχουν άνοδο και κάποιες που έχουν κάθοδο. Το κακό είναι ότι το μεγάλο ποσοστό είναι καθοδικής τάσεως, τέλος πάντων. Δεν είναι όμως και όλοι με καβάτζα, μην νομίζετε, παιδιά. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που περιμένει να πάρει 15 το μηνός και πρώτη.
για να πληρωθεί να πάρει τα απαραίτητα, δεν είναι όλοι με καβάτζα. Ναι, κοίταξε Βασίλη, δεν τα διασκεδάζουν και όλοι εδώ που τα λέμε, έτσι. Ναι, εντάξει. Εντάξει, αυτό θέλω να πω, ότι ξέρω εγώ παίρνω παράδειγμα και από εμάς. Πολλές φορές βγαίνουμε σε ένα μπαράκι να πούμε ένα ποτό και που πίναμε δύο και τρία ποτά, θα πεις ένα και σηκώνεις και φεύγεις. Δεν συνεχίζεις το δεύτερο και τρίτο. Αυτό θέλω να πω, ναι. Και ξέρω εγώ. Θέλεις να βγεις όταν πληρωθείς. Ναι, ναι. Ήξερα εγώ, πηγαίναμε και κερνούσαμε και δύο φίλους. Τώρα είναι. Η αλήθεια είναι αυτό, ναι. Μετρημένα τα η πράγματα. Είναι ότι έπαιρνε πρώτα σε ένα χώρο και λέει βάλε εδώ, βάλε εδώ, βάλε εδώ, βάλε εδώ. Ακριβώς. Και μετά λέγε, θα πιω κι εγώ. Παρ' όλα αυτά όμως έχουμε βάλει όλοι λίγο νερό στο κρασί μας, έτσι δεν είναι. Και οι καλλιτέχνες και οι επιχειρηματίες. Είναι αναπόφευκτο. Κοιτάξτε, για να λειτουργήσει όλο το θέμα όπως στην κατάσταση μάλλον που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, σαφώς και όλοι θα βάλουμε κάποιο νερό στο κρασί μας. Και μάλιστα θα είναι πολύ μεγάλο. Έτσι, γιατί άμα βάλουμε τώρα ότι. Έχουν ακριβήνει και πετρέλα, έχουν ακριβήνει και πολλά. Περιμένουμε τέλη κυκλοφορίας, περιμένουμε χίλια δύο πράγματα. Ο κόσμος όταν έχει μείωση των εσόδων και έχει αύξηση των εξόδων. Ναι, βέβαια, αναλογικά είναι να πνιγεί, ναι, να πατήσει λίγο φρένο και μάλιστα σε αρκετά μεγάλο βαθμό. Το ευχάριστο είναι ότι υπό άλλες συνθήκες ίσως να ήμασταν και πολύ χειρότερα. Δηλαδή, μέχρι τώρα ακόμα ευτυχώς αντέχει κάπως η αγορά. Δηλαδή, το βλέπω και εγώ σε εμάς, ας πούμε, στον χώρο που εμφανίζομαι τέλος πάντων. Υπάρχει μια πτώση στην κατανάλωση που ανέφερε πριν ο Τάσος, αλλά το θέμα είναι ότι το μαγαζί πάντα είναι γεμάτο. Δηλαδή, θα βγει ο κόσμος, θέλει να βγει ο κόσμος, απλά θα πάρει ένα φρένο στην τσέπη του. Αυτό που λένε ότι η επαρχία είναι πιο κοντά στη νύχτα, δηλαδή διασκεδάζει περισσότερο από τα αστικά κέντρα, ισχύει, το βλέπεις. Έχω ακούσει πολλές φορές να λέμε στην επαρχία γίνεται χαμός. Γλεντάνε πάρα πολύ, ας πούμε. Πάντως να πω κάτι. Στην Αθήνα τα πράγματα είναι πολύ δυσκολότερα από ότι είναι ναι, το θέμα στην εγώ... Θεσσαλονίκη και σε άλλες μεγάλες πόλεις. Βέβαια, εγώ δηλαδή, θα εστίαζα... στην Αθήνα, συγγνώμη λίγο, αυτό, τα μαγαζιά δουλεύουν χορούς. Μόνο πλέον τα μεγάλα σχήματα δουλεύουν με χορούς. Και σε όλες τις αίθουσες υπάρχουν δύο και τρεις χοροί ταυτόχρονα. Πόσοι χωροί γίνονται στην Ελλάδα, δεν κατάλαβα. Συνέχεια χωροί γίνονται. Παρασκευή Σάββατο είναι. Η Αθήνα εντάξει. Αθήνα είναι. Μιλάμε 5 εκατομμύρια, εντάξει, όπως και να είναι. Κοίταξε, είναι γύρω στις Παρασκευές. Και γάμους και τέτοια δηλαδή. Όχι, όχι γάμους. Ενώ... Χώρους σωματείων μεγάλων. Χώρους σωματείων. Αυτό. Εγώ θα έλεγα ότι ακόμα στην επαρχία αντέχει ίσως περισσότερα τις μεγάλες πόλεις στη συγκεκριμένη στιγμή. Ίσως να παίζει ρόλο το γεγονός ότι σε μια μεγάλη πόλη, παραδείγματος στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, μπορεί να υπάρχουν 15 τέτοιοι χώροι. Ενώ στην επαρχία είναι 2-3. Είναι δηλαδή πολύ μικρότερο η αναλογία. Και στη Θεσσαλονίκη, παραδείγματος χάρη, μπορεί να έχω τη λογή εγώ αυτή τη βδομάδα να πάω στο τάδε μαγαζί, την επόμενη βδομάδα στο τάδε, την παραπόμενη στο τάδε. Στην επαρχία ξέρεις ότι είναι δύο μαγαζιά. Δηλαδή θα πας ή στο ένα ή στο άλλο. Επομένως είσαι πελάτης και στα δύο. Να σου πω λίγο τώρα κάτι, επειδή λίγο στεναχωρέθηκα εγώ και με έχει πιάσει και το, έτσι, το μαύρο με τα χαράτσια, με τα πετρέλα που μας είπες, με τα κίνα, με τα άλλα. Δηλαδή θέλω λίγο να με ανεβάσεις, γίνεται αυτό, θα μπορούμε να το κάνουμε λίγο έτσι να γίνει ένας χαμός. Βεβαίως, μπορούμε. Βεβαίως. Αυτό λοιπόν, είναι. Τι θα ακούσουμε, Χριστό μου. Θα ακούσουμε το «Για σένα μάτια μου χαλάλη». Αυτό είναι. Αυτό είναι. Ανεβήκατε, αυτό ήταν. Φύγαμε. Πάμε. Για πάμε. Έλα. Δεν λέει να περάσει και η καρδιά μου πάει να σπάσει. Θυμάμαι σένα και λίγο με τελειώνεις. Κι όσο μου λείπεις τόσο πόσο με πληγώνεις. Για σένα μάτια μου χαλάλη που με φτάσες αυτό το χάλι. Ήπια απόψε να μπουκαλικά τα στραφικά. Για σένα μάτια μου χαλάλη που με φτάσες αυτό το χάλι. Στο μυαλό μου ήρθες πάλι και τρελάθηκα. Τα όνειρά μου ένα-ένα
σαν στάχτες κι η μοναξιά μου. Κρύες νύχτες και φιάλτες, θυμάμαι σένα και λίγο λίγο με ματώνεις. Κι όσο μου λείπεις τόσο πόσο με πληγώνεις. Για σένα ματιά μου χαλάλη που με φτάσες αυτό το χάλι, ήπια απόψε να βουκαλικά τα στραφτικά. Για σένα ματιά μου χαλάλη που με φτάσες αυτό το χάλι, στο μυαλό μου ήρθες πάλι και τρελάθηκα. Για σένα ματιά μου χαλάλη που με φτάσες αυτό το χάλι, ήρθε απόψε να βουκαλικά τα στραφτικά. Για σένα ματιά μου χαλάλη που με φτάσες αυτό το χάλι, στο μυαλό μου ήρθες πάλι και τρελαθήκα. Αυτά είναι. Ωραία, λοιπόν, μπαλέτο έχουμε στην εκπομπή. Βέβαια, λίμωνο. Λοιπόν, άκουσες πω Βασίλη, επειδή έρχονται Χριστούγεννα ούτως ή άλλως, ναι, και επειδή θέλω να κάνουμε ένα δώρο, ναι, τελικά... Τρόμαξε, πώς με δείτε. Νομίζα, άκουσα σου πω. Νομίζα πήγα πάρει τον έλεγχο στο σχολείο, κοίταξε να δεις. Ναι. Θρησκευτικά ήσουν χάλια αυτό. Λοιπόν, ναι, είναι αλήθεια αυτή ότι θέλουμε, όχι θέλουμε να κάνουμε δώρο, η εκπομπή κάνει ένα δώρο. Λοιπόν, έχεις πάει στον Πάνσκο. Ναι. Στο χιονοδρομικό. Σούπερ. Ναι, ναι, είναι καταπληκτικό. Ίσως είναι από τα καλύτερα που και πιο οργανωμένα. Αυτή τη στιγμή, εγώ έχω να σου πω ότι η εκπομπή κάνει δώρο ένα ταξίδι στον Πάσκο παραμονή Χριστουγέννων για ένα ζευγάρι. Θέλω. Να σου πω, επειδή δουλεύεις, γι' αυτό θα έρθεις. Ναι. Λοιπόν, να το κάνουμε καθημερινή. Ένα τυχερό ζευγάρι από εσάς που βλέπετε αυτή την ώρα την εκπομπή και θα κερδίσει ένα τριήμερο στον Πάσκο, δύο διανυκτερεύσεις με ημιδιατροφή στο ξενοδοχείο Κάζα Καρίνα, στο κέντρο του Πάσκο. 3 λεπτά με τα πόδια από την αφετηρία των lift του χιονοδρομικού. Πώς θα γίνει αυτό? Στείλτε email, γράψτε όνομα, επίθετο, κινητό τηλέφωνο και τη λέξη Μπάνσκο στο info@tvlifestyle.gr. Το βλέπετε άλλωστε, info@tvlifestyle.gr. Ένα τυχερό ζευγάρι θα κληρωθεί λίγο πριν εκεί τα Χριστούγεννα. Παραμονή Χριστουγέννων φεύγετε, 3,5 ώρα το μεσημέρι και γυρνάτε Δευτέρα. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο νομίζω, έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το LG Travel και την Γκαμπριέλα προσωπικά και ένα χειροκρότημα παρακαλώ, γιατί το δώρο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Έτσι, είναι δωρεάν ταξίδι και ημιδιατροφή. Α, είναι με ημιδιατροφή. Με ημιδιατροφή, πρωινό, βραδινό και πάρτι έκπληξη ρεβεγιών. Δωρεάν όλα. Όλα δωρεάν. Έτσι, πραγματικά καταπληκτικό. Στο Κάζα Καρίνα που πήγαμε και ήταν όλα υπέροχα. Και στο Κάζα Καρίνα που πήγαμε ήταν όλα υπέροχα. Πες το τι ήταν, πήγαμε βρε. Ήταν όλα υπέροχα, ναι, θα το δούμε κάποια στιγμή. Από το Κεμπίνσκι είναι ένα λεπτό, δηλαδή με τα πόδια. Είναι πάρα πολύ κοντά, πραγματικά είναι καταπληκτικό το ξενοδοχείο. Εκεί τα δωμάτια ξέρετε είναι διαμερίσματα. Τελικά συνειδητοποιώ ότι είναι καλύτερη τηλεοπτική παρέα με πολλά και ενδιαφέροντα θέματα. Εδώ είστε, δικό μου, τότε πραγματικά. Λοιπόν, Χρήστο, ανασφάλεια αισθάνεστε? Δεν θα το έλεγα. Κοίταξε, για κάποιον επαγγελματία που είναι χρόνια στο χώρο, χρόνια στο χώρο δεν υπάρχει ανασφάλεια, απλά υπάρχει άγχος. Δηλαδή, πιστεύω ότι το ίδιο ισχύει για εσάς. Για όλους. Να σου πω κάτι. Εγώ σου μιλάω προσωπικά ότι για πρώτη φορά στη ζωή μου, στα 21 χρόνια που κάνω τηλεόραση, αισθάνομαι τόση ανασφάλεια. Σου μιλάω ειλικρινά. Εννοείς γενικά στο χώρο. Γενικά, ναι, επαγγελματικά, ναι. Α, κοίταξε να δεις, ανασφάλεια υπάρχει παντού. Γιατί είπαμε ότι υπάρχει κρίση. Δηλαδή είναι κάτι που δεν μπορούμε να το αποφύγουμε ούτε να το παραβλέψουμε. Κοίταξε, να σου πω τώρα κάτι. Όσοι είναι μόνοι, έτσι, δεν έχουν οικογένεια, π.χ. όπως ο κύριος Ανδουλάκης, δεν έχει πρόβλημα κανένα. Γι' αυτό. Να την πληροφορία. Επίτηδε το είπα. Δεν έχει πρόβλημα κανένα. Δηλαδή τι θα πει αυτό. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Είναι διαφορετικό όταν έχει μια οικογένεια από πίσω. Εντάξει, είναι τελείως διαφορετικά. Παρά όταν είσαι ένα άτομο. Η αλήθεια είναι πως σε αυτή την εποχή πραγματικά. Η οικογένεια γενικά αντιμετωπίζει προβλήματα. Γιατί άμα βάλεις κάτω τα παιδιά, ας πούμε, παραδείγματος χάρη με φροντιστήρια, με 1.000 ευρώ. Ακριβώς αυτό. Με ρούχα ακόμα, γιατί τα παιδιά μεγαλώνουν πολύ εύκολα. Υπάρχουν ένα επιπρόσθετο βάρος, θα έλεγα, στην κάθε οικογένεια, την ελληνική οικογένεια.
που σίγουρα είναι σοβαρό, έτσι, δεν είναι λίγο. Δηλαδή ένα παιδί είναι μια οικογένεια ακόμα. Παιδιά, να σου πω κάτι, όταν έχεις ένα παιδί το οποίο ειδικά όταν σπουδάζει